Σας χαιρετώ και πάλι αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Χθες μάζεψα τα κλιματόφυλλα μου από το αμπέλι μου πριν τα θιαφίσουμε και θα σας δείξω πώς τα συντηρώ. Πρώτα τα φύλλα μας πρέπει να είναι ελαφρό πράσινο, να μην είναι το βαθύ το πράσινο, διότι όταν αρχίσει και είναι βαθύ πράσινο είναι σκληρά και να έχουν την γυαλιστερή αυτή όψη. Είναι Επίσης, φύλλα σουλτανίνας τούτα που είναι πολύ λεπτά, ωραία. Λεπτά, ωραία, είναι γλυκόξινα, λεπτά και είναι πάρα πολύ ωραία για το κουπέπια μας, για τα ντολμαδάκια μας. Τα πλένουμε, πρέπει να πληθούν, να στραγγιστούν, με κρύο νερό να στραγγιστούν και να τα συντηρήσουμε στην κατάψυξή μας. Το κοτσανάκι. Το κοτσανάκι να περάσει το. Το κάθε φυλαράκι έχει ένα κοτσανάκι εδώ, τούτο πρέπει, εγώ τα έχω κόψει, είναι μικρά, διότι άμα είναι πληγώνει το επόμενο και τρυπάτο. Επίσης πρέπει να είναι ένα φύλλο, οι σχισμές τούτες να μην είναι μεγάλες, ώστε να μπορέσει να μπει η γέμιση μέσα και να τυλιχτούν όμορφα, διότι άμα είναι μεγάλες οι σχισμές, Μιχάλη μου τούτες, δεν μπορείς να το γεμίσεις, ενώ σαν τούτο μπορείς να το γεμίσεις και να τυλίξεις το ντολμαδάκι σου. Έχουμε βίντεο για... Έχουμε το βίντεο μας με τα κουπέπια και τα ντολμαδάκια και μπορούν να δουν πώς τα τυλίγουμε και πώς τα φτιάχνουμε τα ντολμαδάκια. Ακριβώς. Όταν θα κάνω ντολμαδάκια, περίπου θα χρησιμοποιήσω 60 φύλλα. Θέλω 50 για να κάνω τα ντολμαδάκια μου και καμιά δεκαριά που θα βάλω κάτω από το σκεύος μου και από πάνω από το σκεύος μου. Και ξεκινούμε τη διαδικασία. Έλα Μιχάλη μου κοντά. Έχω βάλει 1,5 λίτρο νερό από τη βρύση να βράσει. Μόλις κοχλάσει το νερό τούτο θα ρίξω 2 κουταλιές λεμόνι και ένα κουταλάκι αλάτι. Έχει κοκλάσει το νερό σου. Έχει κοκλάσει. Βάλω το λεμονάκι για να μου τα διατηρήσει με όμορφο χρώμα και το αλατάκι μας. Και τώρα θα βάζεις λίγα. Τα φυλαράκια μας μέσα. Ματσάκια. Έχω περίπου 60 φυλαράκια εδώ. Τσινά που έβαλες θα τα βγάλεις τώρα. Θα τα αφήσω λίγο να αλλάξω χρώμα. Α, έτσι. Ναι, πάρουν το χρώμα. Να ξαθέψουν λίγο. Να γίνουν πιο ανοιχτό χρώμα. Μπορούμε να ρίξουμε και τα άλλα εντζεσί. Και να μην παρυψηθούν τα πρώτα. Όχι, παρυψηθούνται. 20 φύλλα έμπηκα στη Μιχαλίδα μου. 20-24 φύλλα. Να τα φύγουν κανένα 5 λεπτό. Χαμηλώνεις λίγο τη φωτιά. Αν θέλουμε βέβαια έχεις δίκιο. Χαμηλώνουμε τη φωτιά μας. Να μαλακώσουν και κάπως, διότι αυτά, Μιχάλη μου, αν θέλουμε να τα χρησιμοποιήσουμε τώρα, είναι έτοιμα για να κάνουμε τα ντολμαδάκια μας. Αναλόγως φίλες μου πόσο τρυφερά είναι, τα αφήνω με 5 με 10 λεπτά, θα τα βγάλω, θα τα αφήσω στο σωρωτήρι μου να κρυώσουν και αν θα τα χρησιμοποιήσω, μπορείς έτσι μετά από αυτή τη διαδικασία να τα χρησιμοποιήσω για να κάνω τα ντολμαδάκια μου. Μετά το βράσιμο τούτο. Μπράβο. Έχουν περάσει, μα έχουν μαλακώσει. Ναι, 5 λεπτά. Επειδή είναι πολύ τρυφερά, 5-6 λεπτά τα βγάζεις. Θα μπουν στο τρυφερό. Και θα βάλεις άλλα τώρα. Θα βάλουμε άλλα. Άλλες 2 δεσμούλες κατευθείαν. Α, τη ρίξα ακόμα μια αφού τις ρίχνεις. Και μόλις θωρείς, βλέπεις πότε άλλασε το χρώμα τους. Ναι. Είναι τρυφερά εμάς, πολύ... Τα φύλλα της σουλτανίνας είναι πολύ τρυφερά φύλλα. Μπορεί να το δοκιμάσουν, Μιχάλη μου, και ένα φυλαράκι και να δουν ότι είναι σκληρό, να το αφήσουν παραπάνω. Α, μάλιστα. Κατάλαβες. Άρα μπορεί να κόψεις ένα κομματάκι, να το γευτείς. Και να δεις, ας πούμε, αν είναι σκληρό και δεν μπορείς να το μασίσεις, να το αφήσεις ακόμα λίγο. Εμάς είναι πολύ τρυφερά και έτσι τα αφήνω 5-6 λεπτά. Και θα συνεχίσουμε και με τα υπόλοιπα. Άρα, περνούν όλα τα κλιματόφυλλα από αυτήν τη διαδικασία, το βράσιμο μέσα στο νερό όπου έβαλες αλάτι και λεμόνι, μέχρι να μαλακώσουν, 5-10 λεπτά αναλόγως πόσο τρυφερά ή σκληρά είναι και μετά τα βγάζεις έξω να κρυώσουν. Να κρυώσουν και όταν κρυώσουν θα τα σακουλάκια. θα δείξω, ναι, θα
να τα φυλάξω στο καταψύκτη μου. Υπάρχει περίπτωση να φυλάξεις φύλλα στον καταψύκτη χωρίς να τα περάσεις από τη διαδικασία? Εγώ έτσι τα φυλάω. Τα φύλλα που δεν θα κάνω με τη διαδικασία που σας δείχνω τώρα. Αλλά θα τα βάλεις κατευθείαν στον καταψύκτη. Εκεί τώρα ένα λεπτό. Ναι, θα μας τα δείξεις. Εντάξει. Τα φιλαράκια αυτά είναι πλημμένα, στραγγισμένα και έχουν μπει σε σακουλάκι με τζιπ από πάνω. Χωρίς να τα βράσεις. Χωρίς. Εγώ έτσι τα βάζω. Ήδη έχω στον καταψύκτη μου περσινά. Βλέπεις τα τι ωραία που είναι. Μάλιστα, διατηρούνται μια χαρά. Αυτά, Μιχάλη μου, όμως, που θα τα χρησιμοποιήσουμε. Ναι. Και τούτα είναι να μπουν στον καταψύκτη τώρα. Μάλιστα. Αυτός είναι ο τρόπος ο άλλος που τα Ναι, βέβαια, βάζουμε και την ημερομηνία πάνω. Για να ξέρουμε, να μην τα αφήσουμε. Ναι, θα μπει στον καταψύκτη. Αυτά που θα τα χρησιμοποιήσουμε, όπως είναι έτσι κατεψυγμένα, θα ζεστάνουμε όπως δείχνω τη διαδικασία τούτη και θα τα ρίξουμε μέσα. Έτσι, να περάσουν από αυτήν τη διαδικασία. 5-10 λεπτά να μαλακώσουν. Να μαλακώσουν και μετά να χρησιμοποιήσουμε, όπως που τον καταψύκτη. Κατευθείαν από τον καταψύκτη στο ζεστό νερό με αλάτι και λεμόνι. Μπράβο. Τούτα που κάνω έτσι, συνεχίζω να τα βγάλω. Δεν τελειώσα εσύ. Τούτα, Μιχάλη μου, ναι. θα τα αφήσω να κρυώσουν όπως έχω πει προηγουμένως. Ναι. Και θα τα φυλάξω, θα τα κάνω ρολάκια, να δεις, σας δείξω πώς θα τα κάνω. Και θα τα φυλάξω και τούτα στον καταψύκτη. Οπότε όταν έρθει η ώρα να τα χρησιμοποιήσουμε, τι θα κάνουμε? Πρέπει να τα βγάλω από τη νύχτα, από τον καταψύκτη και να τα βάλω στο ψυγείο. Κάτω χαμηλά. Κάτω χαμηλά, να ξεπαγώσουν και θα τα χρησιμοποιήσω. Δεν θέλει να ζεστάνω νερό. Είναι έτοιμα απλώς να ξεπαγώσουν. Όμως δεν τα αφήσετε έξω, καλύτερα να ξεπαγώσουν μέσα στο ψυγείο, κάτω χαμηλά. Κάτω χαμηλά, να ξεπαγώσουν μέσα στο ψυγείο και να χρησιμοποιηθούν. Είναι έτοιμα να τα χρησιμοποιήσετε. Και συνήθως διατηρούνται 1 χρόνο. 1 χρόνο, ναι. Τι κάνεις, Λίζα, τώρα? Έχουν κρυώσει τα φιλαράκια. Ναι, και. Βάλα τα πάνω στην πιτσέτα. Να τα κάνω δέσμες. Δεσμούες, ναι. Πόσα περίπου σε κάθε δέσμη? Βάλω 10. 10 φιλαράκια σε κάθε δέσμη. Ναι, 10 φιλαράκια. Πρέπει να ξέρουμε πόσα φυλάγουμε. Έχει μέσα στο κάθε πλαστικό. Ακριβώς, για να ξέρουμε και το εγκυμά που θα χρησιμοποιήσουμε. Αν μισό κιλό εγκυμάς μας, θέλουμε 60. Αν είναι 1 κιλό, διπλασιάζεις τα. Έτσι, άμα είσαι οργανωμένη, δεν έχεις πρόβλημα. Θα τα φυλάξω στη συντήρηση μου και όταν θα τα χρειαστώ, θα τα φύγω από τον καταψύκτη, θα το φέρω στο ψυγείο μου από εδώ, να ξεπαγώσουν και θα τα έχω έτοιμα να κάνω τα τολμαδάκια μου, κομμένα τα κοτσανάκια τούτα, έτσι, ωραία φύλλα, βάλουμε τα 10-10. Χρειάζεται όμως η οργάνωση του, κύριε Μιχαλή. Και δεν κάνεις έτσι ρολάκια? Ρολάκια. Η κάθε δουλειά θέλει και την υπομονή της, Μιχάλη μου. Βέβαια. Ευκολία τα σακουλάκια με τα τζιπ που πάνω. Τον οικογενειό θέλει τον χρόνο του. Και τώρα στο σακουλάκι. Ναι. Και κατευθείαν. Στη Γερμανία, στο γιο μου, ναι. Ήθελε να κάνουμε κουπέπια. Και λέω, δεν φέρα κλιματόφυλλα. Έλα λίγο να πάμε να αγοράσουμε. Αγοράσαμε. Εν ήταν τα κλιματόφυλλα. Έκαναμε κουπέπια, εντάξει, αλλά εν ήταν. Λέει μου, μάμα, μα είναι τα κλιματόφυλλα μας. Είναι τα κλιματόφυλλα μας. Να περάσουμε εμείς να που βράμε. Τα άλλα έβαλα τα ανοιχτά. Δεν ήταν τυλιχτά. Ναι. Δεν ήταν ρολά. Όχι. Ευκολύνουν με κοινά, μπορεί να τα βράσω, να κάτσουν έτσι. Μες στην κατσαρόλα. Μες στην κατσαρόλα. Ακριβώς, έχει τον λόγο του πάνε έτσι. Τούτα από την κατάψυξη, όταν ξεπαγώσουν θα ξετυλίγονται έτσι. Ναι, μια χαρά. Να μην έχουν αέρα, τυλίγονται έτσι. Τούτο βοηθά μας πολλά ωραία. Και μπαίνουν στην κατάψυξη. Και φυλάγονται στην κατάψυξη. Δεν μπορούσα να βάλουμε κι άλλα. Εντάξει, έμπειρες. Θα κάνουμε τα τούτα για να τα δείξουμε κιόλας. Και τούτα έβαλες στα φέτος, 2020. Ναι, τώρα. Εμείς τα βάλαμε στο ψυγείο. Τούτα τώρα τα έβαλες. Τώρα τα βάλα. Αυτά δεν τα έχεις βράσει. Όχι, είναι τούτα που είναι. Αυτά είναι αβραστά στην κατάψυξη και τα άλλα βρασμένα. Τα βρασμένα. Είναι φετινά τούτα. Φετινά. Τελειώσαμε με τα κλιματόφυλλα. Κάντε τα φίλες μου και θα τα πετύχετε και θα έχετε ολόχρονα κλιματόφυλλα μέχρι την επόμενη χρονιά. Και με τους δύο τρόπους είσαστε καλυμμένες. Μάλιστα. Είτε τα βράζουν από πριν να τα βάλουν στην κατάψυξη, είτε τα βάζουν άβραστα και τα βράζουν μετά όταν θα τα χρησιμοποιήσουν. Ακριβώς. Ωραία.
Μπράβο. Οειρέ. Τι με σπηλών. Μουσμούλα. Οι κοτούλες. Ο πετίναρος. Πού είναι τον παιδινό μου? Μιχάλη, σαν να τρέμει λίγο. Παραπάνω τα σεφτάρι εξυπηρεώθηκε τίποτε δαμέ. Έχει θέμα. Ποιο θα το σεφτάρι. Θα πάτσω να το δεις. Αρωματικούς και τούτα. Ναι, το πρωί με τον ήλιο που ξυπνούν. Δεν μου κάνει το λασμαρί. Βοηθάς την πίτα. Τσάι. Το απαρόλιζα. Το κιούλι. Το κιούλι που χρησιμοποιούμε. Στα αγγλικά.